Έχουμε κοντά μας τον κύριο Στέφανο Λαζαρίδη και τον ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλησπέρα, κύριε Λαζαρίδη. Καλώς ήρθατε. Είστε διευθυντής στη Χειρουργική Κλινική Παχυσαρκίας και Παλινδρόμησης στο Metropolitan General και σήμερα θα μιλήσουμε για την διαφραγματοκύλη. Μάλιστα. Λοιπόν, καταρχάς, επειδή εγώ είμαι λίγο άσχετος περί των ιατρικών, τι είναι η διαφραγματοκύλη? Όπως λέει και το όνομα, είναι άλλη μια κύλη. Έτσι, σαν αυτές που έχουμε συνηθίσει, ομφαλοκύλες, βουβονοκύλες κλπ. Αυτή η συγκεκριμένη όμως δεν εξέχει κάτω από το δέρμα, εξέχει μεταξύ κοιλιάς και θώρακα. Δηλαδή, ένα όργανο από την κοιλιά προπίπτει στο θώρακα, βγαίνει στο θώρακα, μέσα από το διάφραγμα. Και είναι, αυτό πώς το αντιλαμβανόμαστε, δηλαδή ο ασθενής πώς το αντιλαμβάνεται? Τα συμπτώματα μπορούν να ποικίλουν. Το συνηθέστερο είναι τα συμπτώματα που μοιάζουν με παλινδρόμηση. Δηλαδή καούρες, επιστροφή φαγητού ή υγρών όταν ξαπλώνουμε, αλλά μπορεί να προχωρήσει ακόμα παραπέρα και να νιώθουμε κάποιο πόνο στο στήθος, πίεση στο στήθος, ταχυσφυγμία. Και άρα λοιπόν κάποιος ο οποίος αισθάνεται έτσι, τι είναι αυτό το οποίο του συνιστάτε εσείς να κάνει? Το πρώτο πράγμα που κάνει κάποιος που αισθάνεται έτσι είναι να ξεκινήσει πρώτον με το καρδιολογικό. Έτσι, αν αισθάνεται κάτι στο στήθος, πρώτα βγάζουμε την καρδιά από τη μέση. Εάν όμως από εκεί είμαστε καθαροί, το επόμενο βήμα είναι μια γαστροσκόπηση ή αξονική. Είναι και οι συχνότεροι τρόποι που πέφτουμε πάνω στη διαφραγματοκύλη. Είναι ανώδυνες αυτές οι εξετάσεις. Ναι, τελείως. Δηλαδή στο ένα κοιμόμαστε και στο άλλο είναι κάποια δευτερόλεπτα. Και αν εικάσουμε τώρα ότι κάποιος, ας πούμε, έχει αυτή τη διαφραγματοκύλη, πώς μπορεί να διορθωθεί? Αυτό είναι ένα μηχανικό πρόβλημα. Έτσι. Είναι μια βλάβη ανατομική, δεν υπάρχει τρόπος με φάρμακα να διορθωθεί. Είναι χειρουργική αντιμετώπιση. Εφόσον είναι αρκετά μεγάλη, μπορεί να φτάσει από 2 εκατοστά μέχρι ένα ολόκληρο στομάχι μέσα στο θώρακα και άλλα όργανα μέσα. Η αποκατάσταση είναι χειρουργική. Δηλαδή ένα λαπαροσκοπικό χειρουργείο, περίπου 2 ωρών. Με νάρκωση. Γενική νάρκωση. Γενική νάρκωση. Και στη συνέχεια η αποκατάσταση είναι εύκολη για τον ασθενή? Ακολουθούν 3 εβδομάδες συγκεκριμένης δίαιτας, διατροφής, που είναι υγρά, αλεσμένα, μαλακές τροφές. Από εκεί και πέρα όμως είναι μια φυσιολογική ζωή, χωρίς τα συμπτώματα. Χωρίς τα συμπτώματα. Άρα ουσιαστικά ανακουφίζεται και περνάει όλο αυτό μία και καλή. Και μου λέγατε κάτι για τα φάρμακα. Δεν μπορεί να θεραπευτεί με φάρμακα? Κοιτάξτε, δηλαδή με κάποια αγωγή? Σωστά. Είναι σημαντικό γιατί, όπως σας είπα, το συχνότερο σύμπτωμα της διαφραγματοκύλης είναι τα καούρες, παλινδρόμηση. Τα φάρμακα αντιμετωπίζουν τα συμπτώματα από την παλινδρόμηση, όχι τη διαφραγματοκύλη. Επομένως, καλύπτουν ένα πρόβλημα του οποίου η φυσική εξέλιξη να μεγαλώσει. Δηλαδή, μια διαφραγματοκύλη 2 εκατοστών, συν τα χρόνια, συν το βάρος, συν η εργασία, συν το φύλλο και πολλά άλλα, μπορεί να φτάσει να γίνει 7-8 εκατοστών ή ολόκληρο το στομάχι μέσα. Βλέπουμε εδώ πέρα, ακριβώς έχετε φέρει λοιπόν την εξέλιξη και το μέγεθος. Ουσιαστικά, πόσα χρόνια μπορούν να περάσουν, αγαπητέ κύριε Λαζαρίδη, έως ότου κάποιος αντιληφθεί ότι έχει διαφραγματοκύλη? Από το 0 μέχρι να το αντιληφθεί μπορεί να είναι πάρα πολύς χρόνος. Ουσιαστικά αυτά τα 2 εκατοστά που βλέπετε εκεί, δηλαδή στο μεσαίο, είναι κάτι το οποίο είναι πάρα πολύ συχνό και χωρίς συμπτωματολογία δεν του δίνουμε ιδιαίτερη σημασία, ακόμα και αν το βρούμε τυχαία. Από εκεί και πέρα όμως, είτε 2 εκατοστά, είτε 3, είτε 13 εκατοστά, από τη στιγμή που η συμπτωματολογία είναι με εξέλιξη που μπορεί να πάρει 2-3 χρόνια, μπορεί να πάρει και μία απότομη κίνηση, όπως μία κύλη, οποιαδήποτε κύλη. Οποιαδήποτε κύλη. Άρα λοιπόν, καλό είναι κάποιος ο οποίος αισθάνεται με αυτόν τον τρόπο, δηλαδή έχει καούρες ή παλινδρόμεις κτλ., να αποκλείει καταρχάς ή τον πόνο στο στήθος, αυτό το οποίο μας λέγατε, να αποκλείει τα καρδιακά ή καρδιολογικά αίτια και στη συνέχεια να προχωρά σε αυτές τις εξετάσεις. Συνήθως σε ποια ηλικία εμφανίζεται, ή δεν είναι ασχέτου ηλικίας? Είναι ασχέτου ηλικίας. Μπορώ να σας πω ότι στις γυναίκες είναι σε λίγο νεότερες ηλικίες, γιατί οι περισσότερες γυναίκες θα περάσουν την περίοδο κύησης, το οποίο είναι μια αυξημένη πίεση μες στην κοιλιά, θέλουμε δεν θέλουμε, το οποίο πιέζει και αυτό μεταξύ άλλων. Το διάφραγμα, ναι. Συνήθως δηλαδή σε μια γυναίκα εκδηλώνει είτε ομφαλοκύλες είτε διαφραγματοκύλες. Σε ό,τι αφορά τους άνδρες? Στους άντρες, οι περισσότεροι άντρες θα κάνουμε βουβονοκύλες. Οπότε ίσως δεν γλιτώσουμε αυτό. Αλλά πάλι ηλικία, κάπνισμα, χειρονακτική εργασία, οικογενειακό ιστορικό. Είναι και το κάπνισμα είναι σε... Το κάπνισμα το έχουμε βάλει παντού τώρα. Παντού, παιδιά, ήρθε μήνυμα από το 166, είναι για τη φωτιά στα Σπάτα. Ο γιατρός δεν άναψε φωτιές, έχουμε φωτιά στα Σπάτα. Το 112, ναι, τι είπα εγώ, το 166 είπε. Είναι λόγω γιατρού. Ανάψε φωτιές. Ναι. Λοιπόν, άρα λοιπόν, αγαπητέ κύριε Λαζαρίδη, καλό είναι λοιπόν όποιος έχει αυτά τα συμπτώματα να κάνει αυτές τις εξετάσεις. Ένα απλό χειρουργείο, λαπαροσκοπικά μας είπατε ότι γίνεται όλη αυτή η διαδικασία. Η επούλωση και η αποκατάσταση είναι κάτι εύκολο και ουσιαστικά ο ασθενής απολαμβάνει το υπόλοιπο της ζωής του χωρίς να έχει αυτά τα συμπτώματα. Μία μικρή διόρθωση θα κάνω, δεν είναι ένα απλό χειρουργείο, είναι ένα εξειδικευμένο χειρουργείο. Ναι, εννοώ ότι δεν είναι πολύ. Ναι, αλλά είναι ένα χειρουργείο το οποίο αποδίδει τα μέγιστα. Ωραία. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρουσία σας. Πάρα πολύ. Δεν έχετε καμία σχέση με τη φωτιά? Όχι, δεν καπνίζω, οπότε δεν το έριξα εγώ. Λοιπόν, δεν ξέρω, είναι η Μαρία.